Γεια σας. Αυτό είναι το έκτο βίντεο από μια σειρά βίντεο που σκοπό έχουν να βοηθήσουν τα παιδιά που συμμετέχουν στις πανελλαδικές εξετάσεις και εξετάζονται στο μάθημα των μαθηματικών. Το σημερινό μας θέμα έχει να κάνει με τη μονοτονία μιας συνάρτησης και την ιδιότητα που έχουν κάποιες συναρτήσεις να είναι 1/1, δηλαδή σε διαφορετικά χ να αντιστοιχίζονται διαφορετικά ψ. Έχουμε λοιπόν εδώ την πρόταση ότι αν μια συνάρτηση είναι γνησιώς μονότονη, παραδείγματος χάρη γνησιώς αύξουσα όπως φαίνεται σε ένα από τα δύο διαγράμματα που υπάρχουν σχεδιασμένα, τότε είναι 1/1, δηλαδή σε διαφορετικά χ αντιστοιχίζονται διαφορετικά ψ. Ή αν σαρώσουμε το διάγραμμα με οριζόντιες ευθείες, καμία από αυτές δεν θα έχει περισσότερα από ένα κοινά σημεία με το γράφημα της συνάρτησης. Το αντίστροφο όμως δεν ισχύει. Στο άλλο διάγραμμα έχουμε μια συνάρτηση G, η οποία είναι 1/1, δηλαδή σε διαφορετικά χ αντιστοιχίζονται διαφορετικά ψ, όμως η συνάρτηση αυτή δεν είναι γνησιώς μονότονη, σε άλλο διάστημα του πεδίου ορισμού της είναι γνησιώς αύξουσα, σε άλλο είναι γνησιώς φθήνουσα, σε άλλο δηλαδή ανέρχεται το γράφημα, σε άλλο κατέρχεται, άρα δεν είναι γνησιώς μονότονη στο πεδίο ορισμού της. Η σχέση δεν ισχύει αντίστροφα. Άρα λοιπόν το να είναι μια συνάρτηση γνησιώς μονότονη αποτελεί μια ικανή αλλά όχι αναγκαία συνθήκη για να είναι 1/1. Η αντίστροφη σχέση όπως συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις είναι μια αναγκαία αλλά όχι ικανή συνθήκη ώστε να είναι γνησιώς μονότονη μια συνάρτηση. Δηλαδή για να είναι μια συνάρτηση γνησιώς μονότονη πρέπει πρώτα να είναι 1/1. Αν δεν είναι 1/1 τότε δεν είναι γνησιώς μονότονη. Όπως συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν έχουμε μια αναγκαία συνθήκη αλλά όχι και ικανή, τότε το συνεπάγεται μπαίνει στην άρνηση.